Πίτα Δημαράς και ο ιστορικός Φίλιπ Ασυλιού. Η εκπομπή ανήκει στον κύκλο των επιμορφωτικών και ενημερωτικών μονάδων του πρώτου προγράμματος για την επέτειο του 1821. Όταν μιλάμε για ιδεολογική προετοιμασία του αγώνα, ένα πράγμα πρέπει να έχουμε κυρίως υπόψη μας, τις τεράστιες διαφοροποιήσεις που πραγματοποιούνται στο σώμα του νέου ελληνισμού. Πολύ σχηματικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε μια ενιαία πνευματική ζωή στους πρώτους αιώνες της τουρκοκρατίας. Στους αιώνες αυτούς κυριαρχεί η Εκκλησία με την ιδεολογία της, η οποία ενσωματώνει το σύνολο των πνευματικών δυνατοτήτων και αιτημάτων της νεότερης Ελλάδας, και σιγά σιγά αρχίζει μέσα από την εμφάνιση νέων κοινωνικών στρωμάτων, νέων κοινωνικών ομάδων και νέων ιδεολογικών ρευμάτων να εμφανίζεται μια πολύ έντονη διαφοροποίηση μέσα στο κοινωνικό σώμα, που έχει την έκφρασή της και στο επίπεδο της ιδεολογίας. Μάλιστα. Νομίζω μάλιστα ότι μπορούμε και να προσδιορίσουμε από πού έχουμε μια έντονη αφετηρία αυτής της μεταβολής, από τον καιρό όπου διαμορφώνεται μια κάστα γύρω στην Εκκλησία, που ζει μερικά από την Εκκλησία και βοηθεί την Εκκλησία, οι φαναριώτες. Η διαφοροποίηση αρχίζει με την δημιουργία μιας δυνατής κάστας προσαρτημένης ακόμα στην Εκκλησία. Αυτό που θα έπρεπε να θυμάται κανείς, και το ξεχνάμε λίγο συχνά, είναι ότι οι φαναριώτες έχουν μια οικονομική ισχύ, αξία λόγου, η οποία προέρχεται από την εμπορία. Αλλά η εμπορία ακόμη σε εκείνο το στάδιο είναι ενταγμένη μέσα στο σχήμα όπως το περιγράψατε. Αυτή τη στιγμή αρχίζει να δυναμώνει η τάξη, η κάστα των φαναριωτών, αρχίζει βεβαίως και δημιουργείται ένα σχήμα που το ξαναβλέπει κανείς πάντοτε στην ιστορία, δηλαδή πρώτα η ηγεσία είναι φιλοπρόοδη. Η ηγεσία θέλει να προαγάγει όσους είναι εξαρτημένοι από εκείνη. Ακόμη πιο φιλοπρόοδη όμως είναι η τάξη που ανεβαίνει, και η τάξη αυτή είναι οι φαναριώτες. Θα έρθει μια στιγμή όπου η ανιούσα τάξη θα προκαλέσει κάποιες ανησυχίες της τάξης η οποία επικρατούσε πριν, και από εκεί και πέρα θα έχουμε κάτι που μοιάζει όχι πάντα με σύγκρουση, αλλά με φαγωμάρα, με αμοιβαία υποψία και αμοιβαίες προσπάθειες για επέκταση της κάθε τάξης από τη δική της μεριά. Οι φαναριώτες βεβαίως θα παίξουν αυτό το ρόλο, θα βοηθήσουν την Εκκλησία, θα βοηθηθούν από την Εκκλησία έως τη στιγμή όπου θα αποκτήσουν ηγετική συνείδηση, και τότε πλέον θα ανεξαρτοποιηθούν, θα διαφοροποιηθούν, όπως είπατε, από την Εκκλησία. Αυτό συμβαίνει μετά τα 1750, ας πούμε γύρω στα 1750 είναι η άνοδος των φαναριωτών. Από τα στοιχεία τα οποία χρησιμοποιούν και διαμορφώνουν είναι και η συνείδηση ότι ανήκουν σε κάποιο ένδοξο παρελθόν. Περνάει μέσα από το Βυζάντιο συνειδητά. Αισθάνονται ότι είναι οι διάδοχοι του Βυζαντίου, της τελευταίας αυτοκρατορίας της χριστιανικής στην Ανατολή.
και αρχίζουν και βλέπουν με ενδιαφέρον ότι αναφέρεται στον παλαιότερο ελληνισμό με συνείδηση πάντοτε εξουσίας. Έχουμε τα διάφορα κείμενα όπου είναι συμβουλές των γονέων προς τα παιδιά τους πώς να συμπεριφέρονται με το υπήκο, πώς να το πούμε, με τον κοινό λαό, και άλλα του τύπου αυτού φροντίσματα. Αυτά πηγαίνουν καλά. Η Εκκλησία με τον ευρύ ουμανισμό που είχε ξεκινώντας με τη συνείδηση την υπεροχική ότι υπάρχει και είναι στερεά βαλμένη, αρχίζει να βλέπει με κάποια ανησυχία αυτή την εξέλιξη. Η ανησυχία αυτή εκδηλώνεται με σειρά από μέτρα τα οποία τείνουν να φέρουν προς την Εκκλησία την εξουσία στα θέματα της παιδείας, παραδείγματος χάρη, ίδρυση σχολείων, ενίσχυση μεταφράσεων κλπ, ότι θα μπορούσε να δείξει την ισχύ της Εκκλησίας. Αλλά αντίκριση αυτό έχουμε τους φαναριώτες, οι οποίοι ολοένα και πιο έντονα κοιτάζουν με τι τρόπο θα μπορέσουν να αξιοποιήσουν αυτό που φέρνουν εκείνοι. Η αρχαιότητα, η αρχαία γλώσσα, η μελέτη και διδασκαλία των αρχαίων είναι πράγματα όλα στα οποία κυριαρχούσε η Εκκλησία και οδηγητικά έσπροχνε προς τη μία κατεύθυνση ή προς την άλλη. Τώρα αυτά θα ξεσπάσουνε. Θα έρθουν συγγραφείς οι οποίοι δεν ήταν, τους οποίους δεν έβλεπε με συμπάθεια η Εκκλησία. Σκέπτομαι το Λουκιανό. Θα αρχίσουν κείμενα αρχαία και μελέτη των αρχαίων που δεν ήταν πριν καθιερωμένα μέσα στην παραδοσιακή τάξη της Εκκλησίας. Όλα αυτά θα προκαλέσουν την αντίδραση της Εκκλησίας. Θα αρχίσουν να γίνονται προσεκτικότεροι. Η Εκκλησία, από την άποψη της γλώσσας να πούμε, τον αρχαϊσμό δεν τον έφερε η Εκκλησία μέσα στο σχήμα της ελληνικής ιδεολογίας, τον έφεραν οι καινούργοι με τη συνείδηση ότι με αυτόν τον τρόπο ακριβώς ξεχώριζαν από την Εκκλησία, από την παράδοσή της, η οποία ήταν μια γλώσσα φτιαγμένη για να ακούεται και να γίνεται σχετικά καταληπτή από τους πολλούς. Αλλά μπροστά σε αυτό το ιδανικό, το επεκτατικό ιδανικό, έχουμε τους φαναριώτες, οι οποίοι σαφώς θέλουν να ανασυνδεθούν με το παρελθόν. Επαναστατικά μπαίνει μέσα στους καιρούς μας η αρχαία ελληνική γλώσσα, η αρχαία ελληνική μνήμη, η πρόγονη κτλ. Όλα αυτά είναι συνειδητά ή ασύνειδα, αλλά οπωσδήποτε αιχμές που τείνουν να ελαττώσουν την ισχύ του κατεστημένου του πριν, δηλαδή του εκκλησιαστικού. Εκεί θα μπορούσα αμέσως να προσθέσω, για να πλησιάσουμε κομμάτι και προς το άμεσο θέμα μας, ότι αυτός ο στατιστικός κανόνας, τον οποίο υπενήχθηκα, ο τρόπος με τον οποίο ανεβαίνουν οι κοινωνικές ομάδες και κατεβαίνουν ύστερα από μια σύγκρουση με τις επόμενες ομάδες, θα πραγματοποιηθεί και με τον κόσμο το φαναριώτικο. Έχουμε κάτι άλλο το οποίο θα αρχίσει να ανεβαίνει την ώρα που οι φαναριώτες αισθάνθηκαν ήσυχοι και κυρίαρχοι στην ηγετική τους τάξη, στην ηγετική τους θέση μέσα στο ελληνικό συλλογικό σώμα. Είναι εκείνοι οι οποίοι έρχονται ύστερα, η εμπορική τάξη η οποία αρχίζει να διαμορφώνεται και η οποία με τον ίδιο τρόπο θα σπρώξει τους φαναριώτες, θα πάρει στα χέρια της την προοδευτικότητα και θα αναδειχθεί ως το κύριο αίτιο, το εγκύτερο κύριο αίτιο
στην αναγέννηση την πνευματική αναγέννηση του ελληνισμού. Και πραγματικά από τα μέσα του 18ου αιώνα θα είναι οι έμποροι που θα δώσουν τον τόνο στην πνευματική ζωή. Θα δούμε μετά σε ποιες αναλογίες, αλλά πάντως αυτοί φέρνουν με μεγαλύτερη γενναιότητα από ό,τι οι φαναριώτες στην προηγούμενη γενιά, παρότι συμπορεύονται για μεγάλο διάστημα στα ιδεολογικά θέματα, παίρνουν με μεγαλύτερη γενναιότητα τα θέματα που θα κυριαρχήσουν στις προοδευτικές ομάδες του ελληνισμού στην 50ετία πριν από τον αγώνα. Έμποροι, ας πούμε, και όχι αστεί, και έχουμε ήδη μια πρώτη αντινομία ανάμεσα σε μια ιδεολογία που έχει όλα τα χαρακτηριστικά της αστικής ιδεολογίας και που δεν βρίσκεται σε ανταπόκριση με κοινωνικές δομές ελλαδικές που θα μπορούσαν να τη στηρίξουν και να την οδηγήσουν στην ολοκλήρωσή της. Ο αγώνας υπέφερε και από αυτό το πράγμα. Αλλά θα δούμε τους εμπόρους να λειτουργούν προς τρεις κυρίως κατευθύνσεις που θα καθορίσουν την έκβαση των συγκρούσεων και σε ένα βαθμό και την έκβαση της Επανάστασης στα μεταγενέστερα χρόνια. Απ' τη μια μεριά ο ορθολογισμός. Δεν είναι πια η αποκάλυψη, δεν είναι οι ιερές γραφές φορείς της αλήθειας στον κόσμο αυτό, είναι η επιστήμη, είναι το πείραμα, είναι ο ορθός λόγος. Το δεύτερο στοιχείο που το παίρνουν και από τους φαναριώτες, όπως πολύ ωραία μας είπατε, οι αρχαίοι. Η στροφή προς την αρχαιότητα είναι ένα επαναστατικό κήρυγμα και αυτή η σύνδεση που έγινε πάρα πολλές φορές ανάμεσα σε προοδευτικούς που είναι όσοι χρησιμοποιούσαν τη λαϊκή γλώσσα και ανάμεσα σε συντηρητικούς που είναι εκείνοι που χρησιμοποιούσαν την πιο λόγια γλώσσα με μια ροπή προς την αρχαΐζουσα, είναι ένα σχήμα μεταγενέστερο το οποίο μπορεί να βόλεψε από τον Ψυχάρη και μετά στους γλωσσικούς αγώνες, αλλά πάντως δεν ανταποκρίνεται στη δυναμική των ελληνικών πραγμάτων στην τελευταία περίοδο της τουρκοκρατίας. Ένα τρίτο στοιχείο που πρέπει να συγκρατήσουμε είναι ότι από τα χρόνια κυρίως της Γαλλικής Επανάστασης μέσα στο κίνημα του νεοελληνικού διαφωτισμού εμφανίζεται πάρα πολύ έντονο το αίτημα και το σχέδιο της εθνικής απελευθέρωσης. Στα πιο προωθημένα στοιχεία της εμπορικής τάξης και των διανοουμένων της σκέφτομαι τον Ρήγα, τον ανώνυμο της νομαρχίας, τον Κοραή και τους οπαδούς τους. Το αίτημα της εθνικής απελευθέρωσης συνδυάζεται και μερικές φορές γίνεται περίπου ισοδύναμο με το αίτημα για μια ευνομούμενη πολιτεία που θα προκύψει από τον απελευθερωτικό αγώνα των Ελλήνων. Ζητούν όχι απλώς να απελευθερωθεί η Ελλάδα από τον τουρκικό ζυγό, αλλά ταυτοχρόνως να απαλλαγεί από όλες τις δεσποτικές μορφές τις οποίες ταυτίζουν εκείνη την εποχή και με την κυριαρχία της Εκκλησίας μέσα στα ελληνικά κοινωνικά και ιδεολογικά πράγματα και με την κυριαρχία των φαναριωτών που έχουν δώσει άλλωστε παραδείγματα και αυταρχικής διακυβέρνησης στις παραδουνάβιες ηγεμονίες. Για το προοδευτικό κομμάτι του ελληνικού διαφωτισμού η δημοκρατική πολιτεία είναι αναπόσπαστα συνδεμένη με το αίτημα της εθνικής απελευθέρωσης. Ναι, και νομίζω ότι εις καλόν που θα έλεγε ο Κοραής αναφέρατε τη Γαλλική Επανάσταση αυτή την ώρα. Εγώ πολλές φορές έχω υποστηρίξει ότι όλος ο 19ος αιώνας είναι ο αιώνας της λογιοσύνης και αυτός ο 19ος αιώνας αρχίζει με τη Γαλλική Επανάσταση. Από εκεί και πέρα του λογίου ο ρόλος εμφανίζεται ως αυθεντικός, ως κέριος μέσα στις πολιτικές εξελίξεις. Είναι πολύ ωραία τα λόγια αυτό του Πασχάλη Φίλη, ο οποίος λέει, εξηγεί γιατί τα πρώτα ελληνικά συντάγματα ήταν φιλελεύθερα, γιατί ήταν λόγοι οι οποίοι κατήφθηναν τις αποφάσεις, οι μόνοι άνθρωποι οι οποίοι μπορούσαν να κάνουν τέτοιες δουλειές, αυτά τα έχει πει πολύ ωραία και ο Δραγούμης στις αναμνήσεις του,
Ήτανε οι λόγοι που έρχονται από τη Δύση και που είναι οι οπαδοί του Κοραή. Αυτός είναι ο κύκλος και με τον τρόπο αυτόν εμφανίζεται η πολύ σημαντική επίδραση την οποία έχει στη θεωρία η ελληνική λογιοσύνη σε όλη αυτή την περίοδο. Με τον ίδιο τρόπο άρχισε και η Γαλλική Επανάσταση από την πλευρά της λογιοσύνης, με τον ίδιο τρόπο οι διαδοχικές επαναστάσεις οι οποίες χαρακτηρίζουν την Δυτική Ευρώπη στον 19ο αιώνα, και με τον ίδιο τρόπο και η Ελληνική Επανάσταση. Μια πράξη που εμφανίζει μια θέληση, λογία να καταστήσει ένα καθεστώς πνευματικό. Έτσι εκεί θα το γύρευα να το τοποθετήσω. Μια λογιοσύνη πάντως που είναι στενά δεμένη με πολύ συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες τις οποίες εκφράζει. Και εδώ πέρα, αν θα θέλατε, να βλέπαμε λίγο του πώς διαμορφώνονται οι συνολικές αναλογίες μέσα στο σώμα του ελληνισμού στα χρόνια που προηγούνται αμέσως από την Επανάσταση, για να μπορέσουμε να αποτιμήσουμε και την εμβέλεια όλων αυτών των κινημάτων, των τόσο γενναίων και των τόσο πολλαπλά απελευθερωτικών, που ενσαρκώνει ο νεοελληνικός διαφωτισμός. Δηλαδή έχουμε τον νεοελληνικό διαφωτισμό να δίνει ένα τόνο στην πνευματική ζωή, αλλά πάντως εκείνος που κυριαρχεί είναι τα συντηρητικότερα στρώματα της ελληνικής κοινωνίας. Και τελικά και η έκβαση της Επανάστασης, αυτή η μεγάλη απογοήτευση των ανθρώπων που την οραματίστηκαν, την απογοήτευση από το αποτέλεσμά της, ξεκινά από το ότι δεν ήταν τόσο ισχυρές οι κοινωνικές ομάδες που στήριξαν τα ανανεωτικά κινήματα για να μπορέσουν να επιβάλλουν τις δικές τους λύσεις. Φυσικά δεν έχω καμία αντίρρηση να δεχθώ αυτό το σχήμα όπως το δίνεται, αλλά πρέπει να πούμε και κάτι άλλο πολύ πραγματικ, ότι δεν είναι η λογιοσύνη η οποία μπορεί να κάνει έναν αγώνα, δεν είναι η λογιοσύνη η οποία μπορεί να επικρατήσει σε έναν αγώνα. Έχουμε πρώτα αυτούς που έχουν τα όπλα στα χέρια τους, και δεύτερον αυτοί που έχουν την εξουσία στα χέρια τους. Ούτε το ένα ούτε το άλλο ανήκει στη λογιοσύνη. Συνεπώς εκείνοι οι οποίοι ξεκίνησαν θεωρητικά έναν αγώνα θα πρέπει μοιραία να είναι τα πρώτα θύματα του αγώνα αυτού, και αυτοί που θα επικρατήσουν θα είναι εντελώς άλλα στοιχεία, αυτά τα οποία είπατε ή υπενηχθήκατε, δηλαδή οι δύο ισχυρές δυνάμεις οι οποίες επικρατούν μέσα στον επαναστατημένο ελληνισμό. Αυτές θα οδηγήσουν προς λύσεις που δεν είναι καθόλου οι λύσεις του Κοραή ή των οπαδών του. Και ίσως αυτό να οφείλεται στο ότι ακριβώς η εμπορική ομάδα που στήριξε την πιο προωθημένη τάση του νεοελληνικού διαφωτισμού δεν μπόρεσε ποτέ να μετασχηματιστεί σε αστική ομάδα, σε αστική τάξη. Αλλά αυτό μας πηγαίνει σε μια άλλη συζήτηση. Ναι, βέβαια. Το γεγονός πάντως είναι ότι μένουν αυτοί στο περιθώριο της πολιτικής ζωής. Οπωσδήποτε είναι κάποια άλλα στοιχεία που ίσως πρέπει να εισαγάγουμε στην συζήτησή μας. Το ένα είναι ότι η Επανάσταση βρίσκει τον πνευματικό ελληνισμό σε κατάσταση πολλαπλών κρίσεων. Να πούμε αμέσως ότι οι Τούρκοι δεν ανακατεύτηκαν ποτέ σε αυτές τις δουλειές. Η άλλη θεωρία κάποιων Τούρκων οι οποίοι εμπόδιζαν την πνευματική ζωή του ελληνισμού, και αυτή δεν φαίνεται να ανταποκρίνεται στις ιστορικές πραγματικότητες όπως μπορούμε να τις γνωρίζουμε σήμερα. Από την άλλη μεριά έχουμε στην τελευταία περίοδο πριν την Επανάσταση μία σειρά αποκρίσεις που δείχνουν πόσο επικίνδυνες είχαν γίνει οι νέες ιδέες για τις καταστημένες καταστάσεις, και πια έχουμε μια συμμαχία της επίσημης εκκλησίας με τους φαναριώτες για να εμποδιστεί η άνοδος των προοδευτικών ρευμάτων, και από την άλλη μεριά μια πάρα πολύ ένδοξη μάχη, αλλά η οποία
μέσα στον χώρο τον ελληνικό οδηγεί στην ήττα των κινημάτων αυτών. Αρχίζει δηλαδή από το 1819 έως το 1821 ένα ξερίζωμα των κέντρων του διαφωτισμού, ένα κλείσιμο σχολείων, ένας φόβος και τρόμος, όπως έγραψε κάποιος εκείνη την εποχή, που κυριαρχεί μέσα στην προοδευτική λογιοσύνη, και έτσι ομαλά αρχίζει ο δρόμος που εσείς μας έχετε δείξει άλλωστε, προς τους συγκερασμούς που θα χαρακτηρίσουν τις εξελίξεις της μεταπαναστατικής ελληνικής κοινωνίας. Βέβαια, ουσιαστικά θα πει κανείς ότι επεκράτησαν τα στοιχεία τα οποία δεν είχαν προκαλέσει άμεσα την Επανάσταση. Σκέπτομαι πάλι για πολλοστή φορά τον Καποδίστρια, και αφού μιλήσαμε για τον Δραγούμη, να χρησιμοποιήσω το δικό του ρήμα, ο Καποδίστριας, ο οποίος απελάκτησε το σύνταγμα που είχαν κάνει οι Έλληνες σε εκείνα τα χρόνια μέσα στον αγώνα. Δηλαδή το θεώρησε ότι ήταν άγαν προοδευτικό. Πηγαίνουμε σε μια άλλη κατάσταση. Βεβαίως αυτή η άλλη κατάσταση είναι γυμνή απολογιοσύνη και είναι μια ανομαλία την οποία πρέπει να υπερνικήσει, γιατί δεν μπορεί να διαμορφωθεί κράτος, σύγχρονο κράτος, χωρίς την συμβολή της λογιοσύνης. Αυτό σημαίνει ότι θα αρχίσουν μικροπαραχωρήσεις, μικροσυμβιβασμοί, η προσπάθεια να δοθούν στους λογίους τα στοιχεία εκείνα τα οποία είναι τα περισσότερο ανώδυνα σε αυτούς που έχουν επικρατήσει, και έτσι να υπάρξει κάτι τι που το ονομάσαμε τελεσφόρο συμβιβασμό και που είναι η πραγματική ιδεολογία που διαμορφώνεται στον ελληνισμό μετά τον αγώνα, και η οποία είναι η άρνηση, η ούσα άρνηση όλων των επιτεύξεων των πνευματικών κινημάτων που ετοίμασαν τον αγώνα. Και αν δεν την πούμε άρνηση, θα την πούμε παραίτηση οπωσδήποτε. Από την πλευρά των προοδευτικών στοιχείων αποτελεί μια παραίτηση. Μια ήττα βέβαια. Μια ήττα που θέλει να καμουφλαριστεί, να κρυφτεί, να μην είναι ήττα, να είναι συμβιβασμός, αλλά που γίνεται εις βάρος αυτών των τάσεων, των προοδευτικών τάσεων. Νομίζω ότι με έναν τέτοιο τρόπο φτάνουμε και στην ιδεολογική προπαρασκευή του αγώνα και στην κατάληξη της ιδεολογικής αυτής προπαρασκευής, η οποία μένει ουσιαστικά πολύ γλίγορα μετά τον αγώνα περιθωριακή. Βέβαια έρχονται και άλλα πράγματα, ο θάνατος του Κοραή πρώτα, ο οποίος συγκρατούσε κάποια τάξη πνευματική που ξεσπάει ύστερα ελεύθερα μετά το θάνατό του και συμβιβάζεται πολύ εντονότερα με την καινούρια διαμόρφωση των πραγμάτων. Σκέπτομαι τον Οικονόμο ή τον Βάμβα ή τέτοιους ανθρώπους. Και εξάλλου η απώλεια στοιχείων τα οποία ήταν χρήσιμα πριν και αποδεικνύονται ύστερα περιττά, όχι άχρηστα αλλά περιττά, δεν χρειάζονται για την πολιτεία. Νομίζω ότι με αυτό το σχήμα περίπου βλέπουμε που πορεύθηκε ο ελληνισμός ως τη στιγμή που καινούριες δυνάμεις πάλι πηγαίνουν σύμφωνα με το σχήμα που καθορίσαμε να ανανεώσουν την παλαιότερη ιδεολογία, δηλαδή να φτάσουν με την ταλάντωση που χαρακτηρίζει την ιστορία, να φτάσουν στο προηγούμενο ιδεολογικό σχήμα, αυτό που έφερε την Ελληνική Επανάσταση.
Στη σειρά των εκπομπών που ανήκουν στον κύκλο των επιμορφωτικών και ενημερωτικών μονάδων του πρώτου προγράμματος για την επέτειο του 1821 συζήτησαν ο καθηγητής Κ.Θ. Δημαράς και ο ιστορικός Φίλιπ Ασηλιού με θέμα «Ιδεολογική προπαρασκευή της Επανάστασης».